Εντάξει, ρε φίλε. Εντάξει, Για καντίνα καλό είναι. Ένα σουβλάκι με ψωμί και πατάτες. Και σπίτι μου το έκανα. Μαλάκα, σπίτι σου έχεις μαγειρέψει ποτέ εσύ μόνος σου? Ποτέ. Δεν έχεις μαγειρέψει ποτέ? Ούτε αυγό. Σοβαρά μιλάς? Εσύ? Ναι, ρε μπρο. Έχεις μαγειρέψει? Ο Τζας, μαλάκα, πώς γίνεται να μην έχεις κάνει τίποτα ούτε αυτό? Ούτε τόστ. Εντάξει, τόσο και αυτά τα εύκολα δημητριακά θα βάλω, ας πούμε. Το είναι δύσκολο. Αυτό θα έλεγα, αν είναι δυνατόν να είπε δημητριακά. Ο άλλος είπε δημητριακά. Αυτά τα απλά τα έχω κάνει. Ρε μαλάκα, δημητριακά οριακά όταν είσαι νεογέννη το κάνεις. Δεν τρώω απλά, είναι αλήθεια. Γιάννης, πόσους βαθμούς βράζεις το ακόμα? Δεν ξέρω, για πες. Εσύ πες μου. Τι εννοείς δεν ξέρεις το ολόκληρο. Ξέρω. Πόσους βαθμούς βράζει το νερό, ρε bro? Στους 60. Πόσους? 90. 180 βαθμούς. Κάτσε μη φωνάζετε τέτοιες μαλακίες τώρα περνάει τώρα. Εγώ έχω σπουδάσει μαγειρική, μαλάκα. Εσύ. Ναι. Έτσι να καλέ. Σκάσε μα πιστόλα. Αλτέντε, μακαρόνια. Ξέρεις να φτιάχνεις τόνο σάντουιτς? Τι, μεγάλη δουλειά ρε. Για πες πώς το κάνεις. Παίρνεις ένα ψωμί, Ναι. ρίχνεις κάνα μαρούλι, Ναι. ρίχνεις και λίγο τόνο και είσαι Να έτοιμος. ρωτήσω, κυρία, στους πόσους βράζετε το νερό για να κάνεις το αυγό? Στους πόσους βαθμούς? Για να κάνεις ένα πράσινο αυγό. Ναι. Αμελάτο και σφιχτό. Και τα δύο. Τώρα εσείς λεπτομέρειες. Κοίταξε, στους 100 βαθμούς βράζει το νερό. Α, οκ. Εντάξει αδερφέ, εμείς 90 είπαμε. Δηλαδή στους 100 βαθμούς. Οκ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ο άλλος λέει μαρούλι, ψωμί και τόνο. Και τι πώς γίνεται, Αυτό είναι τόνο σαλάτα αδερφέ, όχι τόνο σάντουιτς. Για πες μου εσύ. Μικρό κλεφτρόνι Ράσκο, Για πες εσύ πώς γίνεται. Βάζεις και μαρούλι μέσα. Γιατί εγώ δεν το είπα, το πρώτο πράγμα είπα. Μαγιονέζα. Α, ναι. Τι αν ρε μα, 3 υλικά και ξέχασες το ένα. Πού είναι αυτή η καντίνα, ευθεία πάνω πάνε. Εκεί που παρκάρουμε τα μάξι του Γιάννη.